Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα και ευχαριστούμε πολύ για αυτή τη συνέντευξη που δίνεται μες στο κατά καλό καιρό στον Sky, με πολύ έντονη επικαιρότητα παρόλα αυτά. Και σας συναντώ λίγα 24 ώρα μετά από ένα αδιανόητο γεγονός που συνέβη στις Ηνωμένες Πολιτείες και δεν μπορώ παρά να ξεκινήσω τη συνέντευξη ζητώντας σας ένα σχόλιο για αυτήν την live απόπειρα δολοφονίας κατά του Αμερικανού πρώην Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ. Ήταν, κύριε Κουσόν, ένα πολύ άγριο συμβάν και δεν νομίζω ότι υπάρχει πολιτικός ο οποίος να μην προβάλλει αυτήν την απόπειρα δολοφονίας και στην δικιά του καθημερινή πολιτική πραγματικότητα. Η πολιτική βία δεν έχει χώρο στις δημοκρατίες μας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι μια δημοκρατία η οποία δυστυχώς έχει ένα ιστορικό πολιτικών δολοφονιών. Θέλω να θυμίσω ότι πολιτική βία και τρομοκρατία είχαμε και στην πατρίδα μας επί αρκετές δεκαετίες. Αλλά ξέρετε, η μεγάλη επιτυχία της δημοκρατίας είναι να μπορεί να επιλύει τις διαφωνίες ειρηνικά. Έχω πει πολλές φορές και εδώ πέρα στην πατρίδα μας ότι είμαστε αντίπαλοι, αλλά όχι εχθροί, και αναφέρομαι στα άλλα κόμματα. Και νομίζω ότι αυτό έχει μια ειδική αξία σε μια εποχή όπου όχι μόνο στην πατρίδα μας, αλλά και παγκόσμια ο τοξικός λόγος περισσεύει. Οι διχαστικές γραμμές είναι όλο ένα και πιο βαθιές και η ένταση της πολιτικής αντιπαράθεσης χτυπάει κόκκινο. Άρα καλό είναι, νομίζω, όλοι να πάρουμε ένα μάθημα από αυτό το οποίο συμβαίνει και να αναλογιστούμε πάντα ότι ο πολιτικός διάλογος πρέπει να είναι πολιτισμένος, ότι οι λογικές ή τους τελειώνουμε ή μας τελειώνουν, που δυστυχώς κυριάρχησαν και στην ελληνική πολιτική ζωή, δεν έχουν πια καμία θέση στην ελληνική δημοκρατία, όπως δεν έχουν θέση και σε καμία δυτική φιλελεύθερη δημοκρατία. Μου λέτε ότι έχουμε να αντλήσουμε μαθήματα από αυτό και θέλω να σας ρωτήσω ευθέως αν το απευθύνετε αυτό τα περί τοξικότητας που είπατε σε κάποιον από τους πολιτικούς σας αντιπάλους. Γιατί η αλήθεια είναι ότι η τοξικότητα αποθεί τους πολίτες, κύριε Πρόεδρε, και είναι κάτι το οποίο παρακολουθούμε και στη χώρα μας να συμβαίνει και ειδικά στις προεκλογικές περιόδους. Και είναι ερώτημα, μέχρι πού μπορεί να δει η λύση ο πολίτης την τοξικότητα? Ποιο είναι το σημείο πέρα από το οποίο δηλαδή γίνεται διαβρωτική, προκαλεί το μίσος? Η επισήμανσή μου είναι γενική και δεν την αναφέρω, δεν την μνημονεύω για πρώτη φορά. Προφανώς υπάρχει τοξικότητα και στην πατρίδα μας. Είδαμε, ας πούμε, μόλις χθες αδιανόητες κουβέντες οι οποίες υπόθηκαν από τον κύριο Πολάκη κατά γυναίκας βουλευτού της Νέας Δημοκρατίας, για τις οποίες ο ίδιος, ας πούμε, δεν είχε καν, ο ίδιος τονίζω, όχι ο αρχηγός του, ο ίδιος δεν είχε καν το θάρρος να ζητήσει συγγνώμη, και όμως σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ συνεχίζει κανονικά σαν να μην έχει συμβεί απολύτως τίποτα, έχοντας στη στάξη του έναν άνθρωπο ο οποίος είναι απολύτως ταυτισμένο με αυτό το οποίο ονομάζουμε τοξικότητα και χειδαιότητα, σε βαθμό που πια ο πολλακισμός θα βρει θέση στο νέο λεξικό του κύριου Μπαμπινιώτη. Έχουμε όλοι μια ευθύνη. Λοιπόν, θα σας αντιτείνει κανείς συμπεριφορές τύπου Αβγενάκη τώρα? Μα η διαφορά, η μεγάλη, είναι ότι οι συμπεριφορές αυτές όταν εκπορεύονται από στελέχη της Νέας Δημοκρατίας επιφέρουν άμεσες κυρώσεις. Ο κ. Αβγενάκης ετέθη εκτός κοινοβουλευτικής ομάδος της Νέας Δημοκρατίας μέσα στις συνοπτικές διαδικασίες. Και νομίζω ότι αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο πρέπει να αντιδρούν τα κόμματα. Και θα σας έλεγα ότι σε μια εποχή όπου υπάρχει μεγάλη καχυποψία για την πολιτική και για τους πολιτικούς, πρέπει να είμαστε ακόμα πιο αυστηροί. Διότι πολύ σωστά επισημάνατε ότι όταν ο πολιτικός λόγος καταλήγει να είναι μια αντιδικία φωνασκούντων, τελικά οι μόνοι οι οποίοι ενδιαφέρονται για μια τέτοια αντιπαράθεση είναι αυτοί που βρίσκονται στα χαρακόμματα της πολιτικής. Αυτή δεν είναι όμως η σιωπηλή πλειοψηφία, η οποία αυτό το οποίο περιμένει από τους πολιτικούς πρώτα και πάνω απ' όλα είναι λύσεις για τα προβλήματα της καθημερινότητας και έχει τουλάχιστον την απέτηση από τους πολιτικούς να μπορούν να συνομιλούν πολιτισμένα, να διαφωνούν ενίοτε, οπότε αυτό είναι εφικτό, να καταλήγουν και σε καμία συμφωνία. Δεν είναι κακό αυτό να μπορούμε να βρίσκουμε ενίοτε κοινό τόπο. Δυστυχώς αυτό σε αυτή την Βουλή, την ιδιαίτερη Βουλή την οποία βιώνουμε μετά τις εκλογές του 2023, είναι κάτι το οποίο σπανίζει. Βάζετε και την υπόθεση Νοβάρτης μέσα σε αυτό το πλαίσιο τοξικότητας, μιας που το ανοίξαμε τώρα. Είναι ένα θέμα το οποίο βλέπω ανεβάζετε κι εσείς επικοινωνιακά. Η υπόθεση Νοβάρτης επανήλθε στο προσκήνιο δικαιώνοντας απόλυτα, κύριε Κωσιόνη, αυτό το οποίο είχαμε πει, ότι πάνω σε ένα υπαρκτό σκάνδαλο διαφθοράς γιατρών χτίστηκε μια χυδαία πολιτική συνωμοσία. Σήμερα μάλιστα αποκαλύπτεται ότι υπήρχαν και πάρα πολλά λεφτά. Πολλά λεφτά, 5-6 εκατομμύρια δολάρια, αστρονομικό ποσό, προκειμένου κάποιοι να επιτελέσουν το ρόλο τους εντός εισαγωγικών
ως προστατευόμενοι μάρτυρες στις Ηνωμένες Πολιτείες, μόνο που στην Ελλάδα δεν επιτρέπεται να έχεις οικονομικό όφελος για να είσαι προστατευόμενος μάρτυρας. Και αν κάποιοι θεωρούν, που το θεωρούν και δικαιολογημένα κατά την άποψή μου, ότι πρέπει να αξιοποιήσουν διατάξεις της δικαιοσύνης, του δικαίωμας, ώστε να ζητήσουν να αφαιρεθούν οι κουρκούλες, πολύ καλά θα κάνουν να το μάθουν αυτό, διότι δεν ξεχνάμε τι πήγε να γίνει το 2018. Πάντως, αυτή είναι μια υπόφαση που θα πάρει δικαιοσύνη. Βεβαίως. Η δικαιοσύνη είναι η μόνη η οποία είναι σε θέση να αφαιρέσει τις κουκούλες, δηλαδή να απεντάξει κάποιον από το καθεστώς του προστατευόμενου μάρτυρα. Και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή, χωρίς να παρεμβαίνω στο έργο της δικαιοσύνης, υπάρχουν προφανή στοιχεία που της επιτρέπουν να κάνει κάτι τέτοιο. Σε κάθε περίπτωση, εγώ θα σεβαστώ την άποψη της δικαιοσύνης, αλλά θα επιμείνω επίσης στη θέση μας, η οποία νομίζω ότι δικαιώνεται πια απόλυτα, ότι αυτό το οποίο έγινε από το ΣΥΡΙΖΑ το 2018 ήταν ό,τι αθλιέστερο έχω δει, τουλάχιστον όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, στην πολιτική. 10 πολιτικά πρόσωπα να στοχοποιούνται τελείως άδικα, να δακτυλοδεικτούνται, να κατηγορούνται ως διεφθαρμένοι, πάνω σε μια υπόθεση η οποία φάνηκε ότι ως προς το πολιτικό σκέλος της τουλάχιστον ήταν στημένη από την αρχή μέχρι το τέλος. Λοιπόν, θα επανέλθουμε στη συνέχεια στα της εσωτερικής πολιτικής επικαιρότητας. Επιτρέψτε μου όμως να έρθω τώρα στα θέματα της καθημερινότητας, που φαίνεται ότι σας πόνεσαν και εκλογικά, κύριε Πρόεδρε, εννοώ το κόμμα σας, την κυβερνόσα παράταξη. Οι εκλογές τελείωσαν. Η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος έστειλε μηνύματα σε όλα τα κόμματα, και στη Νέα Δημοκρατία, και στο ΠΑΣΟΚ, και στον ΣΥΡΙΖΑ. Και όλοι οι αρχηγοί είπατε ότι ακούσατε αυτά τα μηνύματα. Εσείς σπεύσατε να κάνετε έναν ασχηματισμό. Στο ΠΑΣΟΚ αναζητούν ένα καινούριο αρχηγό, να αναβαπτιστεί εν πάση περιπτώσει ή να αναβαπτίσουν τον αρχηγό τους, και βλέπω στο ΣΥΡΙΖΑ υπάρχει μια αμφισβήτηση ξανά στον αρχηγό. Είναι θέμα προσώπων, δηλαδή μέχρι στιγμής βλέπω να απαντάτε δια των προσώπων. Ή είναι θέμα πολιτικών, θα αλλάξετε πορεία? Προφανώς και δεν είναι μόνο θέμα προσώπων. Και ίσως θυμάστε ότι και προεκλογικά είχα πει ότι δεν περιμένω το μήνυμα της κάλπης για να αντιληφθώ τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν οι Έλληνες πολίτες και τις απαιτήσεις που έχουν από την κυβέρνησή τους. Είμαστε μια κυβέρνηση που εκλέχθηκε πριν από ένα χρόνο με μια ισχυρή λαϊκή εντολή να κάνουμε μεγάλες αλλαγές και μεγάλες μεταρρυθμίσεις που θα βελτιώσουν την καθημερινότητα των πολιτών. Αυτές υλοποιούμε. Έχω πει από την πρώτη στιγμή ότι ο ορίζοντας υλοποίησης αυτών των αλλαγών είναι η τετραετία. Έγινε όμως ένα restart. Μετά το θα σας έλεγα ότι οι πολίτες με τον τρόπο τους έχουν τη δυνατότητα και είχαν τη δυνατότητα στις ευρωεκλογές να μας στείλουν ένα μήνυμα. Και το έστειλαν το μήνυμα αυτό. Αναφέρομαι στο μήνυμα στην κυβέρνηση, ότι τι γίνεται στην αντιπολίτευση αφορά τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Και μας είπανε, δεν αποσύρουμε την εμπιστοσύνη σας από τη Νέα Δημοκρατία, αλλά σας έχουμε, με την έννοια ότι δεν επιλέγουμε να ενισχύσουμε κάποιο άλλο κόμμα, αλλά καθόμαστε λίγο στην άκρη, σας κοιτάμε και περιμένουμε να σας αξιολογήσουμε στις επόμενες εθνικές εκλογές για να δούμε αν υλοποιήσατε αυτό το οποίο μας είπατε. Και στην απάντηση, την οποία, στο ερώτημα το οποίο θέσατε, αν είναι θέμα προσώπων ή πολιτικών, προφανώς είναι και τα δύο, και η αλλαγή προσώπων πάντα υπηρετεί την ταχύτερη υλοποίηση συγκεκριμένων πολιτικών. Και όταν, παραδείγματος χάρη, βάζουμε στην κυκλοφορία καινούργια ηλεκτρικά λεωφορεία. Μετά από πολύ μεγάλη προσπάθεια, διαγωνιστικές διαδικασίες βαριές, τις οποίες καταφέρνουμε να ξεπερνάμε, αυτό είναι μια μικρή ένδειξη από αυτό το οποίο έρχεται στο μέλλον. Άλλαξε η καθημερινότητα των Αθηναίων με 140 ηλεκτρικά λεωφορεία? Όχι. Για κάποιους που τα παίρνουν, εκτιμούν την νέα αυτή πραγματικότητα. Όμως στο τέλος του 25 θα έχουμε 900 καινούρια λεωφορεία. Και ο σκοπός μας δεν είναι μόνο να αντικαταστήσουμε τα παλιά λεωφορεία από καινούρια φιλικά προς το προβάλλον προσβάσιμα λεωφορεία, αλλά να πυκνώσουμε και τα δρομολόγια των λεωφορείων. Τότε θα αρχίσουν να βλέπουν μια πραγματική διαφορά. Κύριε Πρόεδρε, μου επιτρέπετε να πάρω κάποια θέματα έτσι επιμέρους να σας ρωτήσω και να ξεκινήσω από αυτό με το οποίο νομίζω και εσείς ξεκινήσατε σήμερα τη μέρα σας. Τα τιμολόγια του ρεύματος που αρχίσουν πάλι να τσουρουφλίζουν. Θα βάλετε πλάτη? Θα υπάρξουν μέτρα? Τι αποφασίσατε σε αυτή την έκτακτη σύσκεψη που κάνατε το πρωί? Καταρχάς, να περιγράψουμε το πρόβλημα για να σας πω στη συνέχεια ποια είναι η λύση την οποία προκρίνουμε. Τις τελευταίες 10 μέρες είδαμε μια τεράστια έξαρση των τιμών στη χονδρική αγορά ηλεκτρικής ενέργειας. Ναι. Αυτή δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, αφορά όλη την νοτιοανατολική Ευρώπη μέχρι και την Ουγγαρία, χώρες με τις οποίες είμαστε ηλεκτρικά διασυνδεμένοι, όχι στο βαθμό που θα θέλαμε. Αυτή είναι και μία αιτία του προβλήματος. Το τελικό αποτέλεσμα όμως
από αυτήν την στρέβλωση της αγοράς, γιατί περί στρέβλωσης πρόκειται, είναι ότι καθώς ανεβαίνει πολύ η τιμή της χονδρικής, αυτό θα χτυπήσει, εάν δεν κάνουμε κάτι, τους λογαριασμούς ηλεκτρικού ρεύματος του Αυγούστου. Ταυτόχρονα δημιουργεί ουρανοκατέβατα, στην κυριολεξία όμως ουρανοκατέβατα κέρδη, για τους παραγωγούς ηλεκτρικής ενέργειας από φυσικό αέριο. Μάλιστα. Απόφαση της κυβέρνησης λοιπόν είναι να υποβάλει για τους επόμενους δύο μήνες ένα έκτακτο τέλος στους παραγωγούς φυσικής ενέργειας, έτσι ώστε να χρησιμοποιήσουμε τα έσοδα αυτά για να μπορέσουμε να ανακουφίσουμε τους λογαριασμούς του ηλεκτρικού ρεύματος το μήνα Αύγουστο. Διότι αυτή τη στιγμή με την πορεία των τιμών, πράγματι οι πολίτες τον Αύγουστο θα έβλεπαν μια απότομη αύξηση των τιμών του ηλεκτρικού ρεύματος. Τι τέλος είναι αυτό, είναι τέλος στα κέρδη? Είναι το τέλος πάντα είναι ένας φόρος. Δείτε το ουσιαστικά ως μια έκτακτη προσωρινή φορολόγηση. Των υψηλών κερδών για αυτούς τους δύο μήνες των παραγωγών. Με σκοπό να επιδοτήσετε για δύο μήνες, δηλαδή. Με σκοπό να επιδοτήσουμε σε πρώτη φάση το μήνα Αύγουστο. Το τέλος θα επιβληθεί για δύο μήνες. Αύριο το πρωί ο Υπουργός Ενέργειας και Περιβάλλοντος θα δώσει μια αναλυτική συνέντευξη τύπου, στην οποία θα εξηγήσει τι συμβαίνει ακριβώς στην αγορά και θα δώσει παραπάνω πληροφορίες για το πώς θα επιβληθεί το τέλος και ποιο θα είναι το όφελος τελικά στους λογαριασμούς του ηλεκτρικού ρεύματος. Τονίζω ότι το πρόβλημα αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο έχει και ευρωπαϊκή διάσταση. Επιμένουμε πάρα πολύ στην ενίσχυση των διασυνδέσεων, διότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να εισάγουμε και να εξάγουμε ενέργεια όταν οι τιμές, το λέω με απλοϊκό τρόπο, είναι πιο συμφέρουσες για εμάς. Έχουμε εδώ πέρα να αντιμετωπίσουμε μια προσωρινή στρέβλωση της περιφερειακής ευρωπαϊκής αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Αλλά επειδή δεν μπορούμε να καθόμαστε με τα χέρια σταυρωμένα μέχρι η Ευρώπη να αντιμετωπίσει το ζήτημα αυτό. Ναι, αλλά πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Γιατί θα σας πει ο πολίτης, και επειδή έχουμε στρέβλωση δηλαδή στην αγορά ενέργειας κάθε φορά που θα υπάρχει ένα πρόβλημα, θα πληρώνω εγώ το μάρμαρο. Θέλω να θυμίσω όμως, πρώτον δεν το πληρώνει ο πολίτης, γιατί θέλω να θυμίσω ότι δώσαμε παραπάνω από 10 δισεκατομμύρια ευρώ τις εποχές της μεγάλης αύξησης των τιμών του ρεύματος. Πώς το κάναμε αυτό? Φορολογώντας ουσιαστικά τα. Δεν θέλω, μ' αρέσει, προτιμώ τα ουρανοκατέβατα από τα υπερκέρδη, διότι είναι απρόπτα κέρδη για τα οποία δεν δούλεψε κανείς για να τα κερδίσει, αναφέρομαι στις εταιρείες. Το κάναμε αυτό και γι' αυτό και συγκρατήσαμε τους λογαριασμούς του ηλεκτρικού ρεύματος. Εκτιμώ ότι αυτή η διαταραχή θα είναι προσωρινή. Παρά τα αυτά, και ένας μήνας υψηλών λογαριασμών για ένα νοικοκυριό το οποίο σήμερα δοκιμάζεται, ειδικά το μήνα Αύγουστο, όπου τα κλιματιστικά δουλεύουν στο φουλ, ελπίζω να συνεργαστεί λίγο ο καιρός και συνολικά να μην έχουμε συνθήκες περιφερειακού καύσωνα, διότι και αυτές προκαλούν τις υψηλές τιμές ενέργειας. Και ένας μήνας όμως, αν μπορούμε να ανακουφίσουμε τα τιμολόγια για αυτόν τον ένα μήνα που έχουμε μια στρέβλωση στην αγορά, είμαστε διατεθειμένοι να το κάνουμε. Θέλω να θυμίσω ότι και με τα δηληστήρια πήραμε την απόφαση να φορολογήσουμε τα κέρδη του 2023. Είναι ένα σεβαστό ποσό. Γύρω στα 300 θα τα δώσετε στους συνταξιούχους αυτά. Θα ένα μεγάλο μέρος τους θα το χρησιμοποιήσουμε για να στηρίξουμε χάμηλους συνταξιούχους, οι οποίοι δεν είδαν αύξηση στη σύνταξή τους επειδή ακόμα επιβαρύνονται από την προσωπική διαφορά. Μάλιστα. Άρα, αύριο περιμένουμε και περισσότερες διευκρινήσεις από τον κύριο Σκυλακάκη, από ό,τι καταλαβαίνω. Να υπολογίσουμε και το όφελος, αφού υπολογίσουμε και την κεραμίδα που Η εκτίμησή μου είναι ότι θα δούμε λογικές τιμές αντίστοιχες με αυτές που πληρώναμε στο παρελθόν. Θα μείνω στο θέμα της ακρίβειας για να έρθω αυτή τη φορά στα τρόφιμα. Χρόνια γίνεται αυτή η συζήτηση και εντυπωσιακά αποτελέσματα δεν υπάρχουν. Λέω εντυπωσιακά γιατί επιμέρους κάποιες τιμές τις βλέπουμε λίγο να υποχωρούν ή να ανακόπτεται ο ρυθμός αύξησής τους. Όμως, προφανώς κατανοείται ότι αυτό δεν είναι αρκετό για να πάρει ανάσα ένα νοικοκυριό και το ερώτημα είναι το εξής. Η προηγούμενη διοίκηση του Υπουργείου ανακοίνωσε κάποια μέτρα. Σπουδαία αποτελέσματα δεν είδαμε. Μπήκανε πρόστιμα. Τα είδαμε, τα καταγράψαμε. Πληρώνονται τα πρόστιμα αυτά, επίσης το έχουμε ερευνήσει. Διευρύνατε τα πρόστιμα και αυτό το έχουμε καταγράψει. Αλλάξατε και τον Υπουργό. Υπάρχει κάτι άλλο να κάνετε, διότι αναρωτιέται ο πολίτης, αν όλα αυτά δεν έχουν δουλέψει, σε τι έχω να προσμένω για να δω μια σοβαρή υποχώρηση των τιμών? Εκτός αν παραδεχτούμε ότι έχουμε μια καρτελοποιημένη αγορά που δεν γίνεται τίποτα. Καταρχάς, ο πληθωρισμός δεν είναι μόνο ελληνικό πρόβλημα. Είναι παγκόσμιο, είναι πανευρωπαϊκό πρόβλημα. Γι' αυτό και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αύξησε τόσο πολύ τα επιτόκια.
Άρα μιλάμε για ένα δομικό πρόβλημα το οποίο πρέπει να αναζητήσουμε τις αιτίες του στο τι έγινε αμέσως μετά την πανδημία. Δεν το λέω για δικαιολογία, αλλά οφείλω να εξηγήσω στους πολίτες. Και εσείς όμως έχετε παραδεχθεί ότι οι πολυεθνικές κάνουν παιχνίδι στην Ελλάδα. Θα έρθω σε αυτό γιατί έγινε πολύ, πολύ παραμετρικό το ζήτημα του πληθωρισμού. Δεύτερη παρατήρηση. Αρχίζουμε να βλέπουμε πια σημαντική υποχώρηση του πληθωρισμού. Ναι, έχουμε πληθωρισμό τροφίμων σημαντικά κάτω από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο και πράγματι σε κάποια προϊόντα αρχίζουμε να βλέπουμε και πραγματική αποκλιμάκωση των τιμών. Είναι μια πρώτη θετική ένδειξη. Ο πληθωρισμός εκτιμώ ότι θα πέσει κι άλλο και όσο πέφτει ο πληθωρισμός κι άλλο, σε κάποια προϊόντα, όχι σε όλα προφανώς, θα αρχίσουμε να βλέπουμε και αποκλιμάκωση των τιμών. Δούλεψαν τα μέτρα. Σε ένα βαθμό θα σας έλεγα πως ναι, διότι οι παρεμβάσεις που κάναμε στην αγορά, κύριε Κοσιόνη, ήταν πολύ δραστικές παρεμβάσεις, ειδικά για μια φιλελεύθερη κυβέρνηση. Όταν ερχόμαστε και βάζουμε πλαφόν περιθωρίου κέρδους, όταν απαγορεύουμε, παραδείγματος χάρη, τις πρόσφορες, τις προωθητικές ενέργειες, αν υπάρχει ανατίμηση σε οποιοδήποτε τιμοκατάλογο. Αυτές είναι βαριές παρεμβατικές ενέργειες, απαραίτητες όμως για να συγκρατήσουμε τις τιμές. Υπάρχουν φαινόμενα καρτελοποίησης ακόμα στην ελληνική αγορά. Είμαι σίγουρος πως υπάρχουν και γι' αυτό και είχα την ηγεσία της Επιτροπής Ανταγωνισμού. Τι θα κάνετε λοιπόν? Αυτό δεν είναι δικιά μας δουλειά. Τα ζητήματα των καρτέλ ερευνώνται από την Επιτροπή Ανταγωνισμού. Έχω μεγάλη εμπιστοσύνη στην ηγεσία της. Ενισχύουμε την Επιτροπή Ανταγωνισμού και με 50 ακόμα στελέχη. Και ήδη σε επιμέρους αγορές νομίζω ότι θα αρχίσουμε σύντομα να βλέπουμε αποτελέσματα. Αλλά η πραγματική απάντηση, γιατί με ρωτήσατε στο πρόβλημα του πληθωρισμού, δεν είναι αν υπάρχει κάποιος μαγικός τρόπος να πέσουν 10% οι τιμές. Δεν υπάρχει. Και όποιος σας πει ότι υπάρχει τέτοιος τρόπος, να έρθει να τον πει και σε μένα, γιατί φαντάζομαι ότι κάποια άλλη κυβέρνηση θα τον είχε βρει και θα τον είχε εφαρμόσει. Αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε όμως είναι να στηρίζουμε συνέχεια το διαθέσιμο εισόδημα. Το νοικοκυριό έχει έσοδα και έξοδα. Τα έξοδα είναι όλα αυτά τα οποία μιλήσαμε, οι δαπάνες στο νοικοκυριό. Τα έσοδα είναι το εισόδημα, ο μισθός, ο οποίος κάθε μήνα μπαίνει στο νοικοκυριό. Όσο αυξάνονται οι πραγματικοί μισθοί, τόσο βελτιώνεται το διαθέσιμο εισόδημα. Όσο μειώνονται οι φόροι και ασφαλιστικές εισφορές, τόσο αυξάνεται το πραγματικό εισόδημα. Η πολιτική μας εξ αρχής, κεντρικός στόχος της πολιτικής μας, ήταν η σημαντική αύξηση των μισθών. Ήδη βλέπουμε τέτοιες ενδείξεις. Ο κατώτατος μισθός έχει αυξηθεί 28%, θέλω να το θυμίσω, από τότε που ήρθαμε στα πράγματα. Όταν ξανεμίζεται στο σούπερ μάρκετ όμως, κύριε Πρόεδρε. Ναι, το ακούω αυτό, κύριε Κουσουνίδη. Είναι δωρονάδωρο. Το ακούω αυτό το οποίο λέτε. Πλην όμως, οφείλω να επισημάνω ότι ο κατώτατος μισθός αυξήθηκε περισσότερο αθρηστικά από τον πληθωρισμό. Αυτό λέει τουλάχιστον, όχι μόνο εγώ, το λέει η Τράπεζα της Ελλάδος, τα επίσημα στοιχεία. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ξεκινήσαμε από μια χαμηλή βάση. Και επειδή ξεκινήσαμε από χαμηλή βάση και από χαμηλούς μισθούς, αυτό είναι αυτό το οποίο συμπιέζει το διαθέσιμο εισόδημα. Και ένα τελευταίο επιχείρημα. Ναι, υπάρχει ευρωπαϊκή διάσταση στο πρόβλημα των πολυεθνικών εταιριών. Υπάρχουν πολυεθνικές εταιρείες που πουλάνε τα προϊόντα τους, τα ίδια προϊόντα, πιο ακριβά στην Ελλάδα σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές αγορές. Φαντάζομαι τη νέα ηγεσία της Κομισιόν θα κινητοποιηθείτε πάλι. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ήδη αναγνώρισε ότι αυτό είναι πρόβλημα και θέλει να το αντιμετωπίσει. Δεν είναι μόνο στα τρόφιμα. Να δώσω ένα άλλο παράδειγμα το οποίο ενδιαφέρει τους αγρότες μας. Φυτοφάρμακα. Με μια σύντομη έρευνα που κάναμε, διαπιστώσαμε πολύ σημαντικές αποκλήσεις. Ίδιες εταιρείες, πολυεθνικές μεγάλες, πουλάνε τα φυτοφάρμακα στην Ελλάδα πολύ πιο ακριβά από ό,τι πουλάνε. Άρα, να περιμένουμε μια πιο συντονισμένη και ευρωπαϊκή παρέμβαση. Όλες αυτές είναι παρεμβάσεις που, το τονίζω, μετριάζουν το πρόβλημα. Μαγική λύση δεν υπάρχει για το ζήτημα αυτό, ούτε είμαστε σε θέση, ούτε θα το έκανε οποιαδήποτε χώρα, να μοιράσει χρήματα για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα αυτό, όπως κάναμε την εποχή του COVID. Ήταν ειδικές συνθήκες, οι οποίες όμως έχουν ευτυχώς, θα έλεγα, παρέλθει. Κύριε Πρόεδρε, για τον ΦΠΑ, σας έχει πιέσει πάρα πολύ αντιπολίτευση και εμείς οι δημοσιογράφοι. Έχετε πει πολλές φορές την άποψή σας. Επειδή έρχεται και ΔΕΘ όμως, λέω, δεν τον ρωτάω, πάλι δεν ξέρεις καμιά φορά. Γιατί υπάρχει πάντα το ερώτημα. Πώς η Ελλάδα που έχουμε από τα κατώτερα εισοδήματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι δυνατόν να έχουμε έναν από τους υψηλότερους συντελεστές? Βγάζει νόημα αυτό? Δηλαδή, μήπως εξετάζεται να μειώσετε τους συντελεστές ή να μετακινήσετε κάποια προϊόντα, αυτά που λέμε βασικά στον κατώτερο συντελεστή? Αυτό δεν το σκέφτεστε? Και το παράδειγμα της Ισπανίας έχει δείξει ότι η μείωση του ΦΠΑ έχει προσωρινό όφελος μόνο. Και στη συνέχεια οι τιμές τείνουν να επιστρέψουν εκεί που ήταν πριν και το όφελος τελικά το καρπώνεται η όλη η εφοδιαστική αλυσίδα. Δεν θα το κάνουμε, κύριε Κοσιόνη. Καταλαβαίνω γιατί με ρωτάτε. Νομίζω ότι προεξοφλούσατε και την απάντηση
την οποία θα πάρετε. Ξέρω ότι αυτό μπορεί να ακούγεται δυσάρεστο, πλην όμως δεν μπορώ να υιοθετήσω ένα μέτρο το οποίο είμαι βέβαιος ότι και θα είναι αναποτελεσματικό και θα στερήσει τελικά χρήματα από τον προϋπολογισμό. Διότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η χώρα μας έχει ένα πλαίσιο υποστήριξης του κοινωνικού κράτους. Μια επιδοματική πολιτική, την οποία δεν θα μπορούσε να τη χαρακτηρίσει κανείς μια πολιτική η οποία είναι στοχευμένη και σε μεγάλο βαθμό αποτελεσματική. Όταν δίνουμε 4 δισεκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο σε επιδόματα. Αυτά είναι επιδόματα τα οποία πηγαίνουν στις οικογένειες, πηγαίνουν στα παιδιά, πηγαίνουν στα άτομα με αναπηρία. Τα επιδόματα αυτά χρηματοδοτούνται από τον κρατικό προϋπολογισμό. Άρα η χώρα μας έχει ένα κοινωνικό κράτος. Μπορεί να γίνει καλύτερο και αποτελεσματικότερο, προφανώς. Άρα τα χρήματα αυτά τα οποία θα έλειπαν από τη μείωση του ΦΠΑ, θα λείψουν από τις δημόσιες επενδύσεις, θα λείψουν από τις αυξήσεις των μισθών. Είμαι σίγουρος ότι θα με ρωτήσετε για την υγεία, γιατί είναι το άλλο μεγάλο ζήτημα της καθημερινότητας. Θα λείψουν από τις αυξήσεις που δίνουμε στους γιατρούς. Θέλω να σας ρωτήσω αν. Εντάξει, καταλαβαίνω, δεν θα το κάψετε τώρα σε καμία περίπτωση. Θα έχει πακέτο όμως αυτή η ΔΕΘ που έρχεται. Αν μιλάτε για πακέτο. Μιλάω για φοροελαφρύνσεις, για πακέτο παροχών. Νομίζω ότι μάλλον θα απογοητεύσω αυτούς οι οποίοι περιμένουν ότι σήμερα υπάρχει δημοσιονομικός χώρος να έρθουμε με ένα γενναιόδωρο πακέτο ως πρώιμος Αγίου Βασίλης να μοιράσει χρήματα που το κράτος δεν διαθέτει. Έχω ήδη όμως δώσει μια ένδειξη του τι μπορούμε να κάνουμε. Έχω μιλήσει για την δέσμευσή μας να στηρίξουμε τους χαμηλοσταξιούχους στο τέλος του χρόνου. Θα το κάνουμε. Έχουμε μιλήσει για τη μείωση των εργοδοτικών εισφορών σε δύο δόσεις, ξεκινώντας από το 2025. Είναι πράγματα τα οποία τα έχουμε ήδη ανακοινώσει και θα τα επαναπιβεβαιώσουμε. Θέλω όμως να επαναλάβω για ακόμα μία φορά ότι η προσήλωση στη δημοσιονομική, δεν θα έλεγα πειθαρχία, αλλά στη δημοσιονομική τάξη, την οποία πρώτα και πάνω απ' όλα εμείς πρέπει να επιβάλλουμε στους εαυτούς μας, είναι δεδομένη για αυτή την κυβέρνηση. Αυτός είναι ένας από τους βασικούς λόγους που οι αγορές μας εμπιστεύονται, που η οικονομία αναπτύσσεται, που προσελκύουμε επενδύσεις, που αυξάνονται οι μισθοί, που δημιουργούνται παραπάνω θέσεις εργασίας. Και μια τελευταία παρατήρηση για το ζήτημα της ακρίβειας. Η μείωση της εργασιακής ανασφάλειας, όπως καταγράφεται από τον ΟΣΑ μέσα και από την μείωση της ανεργίας, είναι μια πολύ σημαντική παρακαταθήκη για την ελληνική οικονομία και για τους πιο αδύναμους. Πιο αδύναμοι συμπολίτες μας σήμερα είναι αυτοί που δεν έχουν δουλειά. Οι αυτοί που δεν είχαν δουλειά και βρήκαν δουλειά. Αυτοί από εκεί που δεν έπαιρναν τίποτα ή έπαιρναν ένα επίδομα ανεργίας, τώρα έχουν ένα μισθό. Χαμηλό μισθό ενδεχομένως, αλλά έχουν ένα μισθό. Και αυτό είναι μια πολύ σημαντική παρακαταθήκη της οικονομικής μας πολιτικής και γι' αυτό και η περαιτέρω μείωση της ανεργίας, για να φτάσουμε σε ποσοστά τα οποία θα είναι εφάμιλα της Ευρώπης εντός της τετραετίας, είναι κεντρικός στόχος και με αυτή την αναπτυξιακή δυναμική θα το πετύχουμε. Κάτι τελευταίο σε σχέση με την ακρίβεια. Επειδή ταξιδεύει πολλοί κόσμος, δεν ξέρω αν έχετε κάτσει να δείτε λίγο τις τιμές των ακτοπλοϊκών εισιτηρίων, κύριε Πρόεδρε. Μου είπε η συνάδελφός μου, η Έλληνα Λάσκαρη, ότι από το 2019 έως σήμερα έχουν πάρει πάνω 60%. Την περίοδο τη δύσκολη της ενεργειακής κρίσης, λέγαμε είναι τα καύσιμα. Τώρα τι είναι. Μήπως πρέπει να το δείτε, μήπως χρειάζεται κάποια παρέμβαση. Το μελετάμε. Μπορεί να ακούγεται ότι πετάμε το παραπέμπουμε των παράξενων. Είναι ένα ζήτημα το οποίο με απασχολεί πολύ. Αναζητούμε στοιχεία. Τι βλέπουμε. Υπάρχει άλλο καρτέλ εκεί. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα το συζητήσουμε και αν κρίνουμε ότι πρέπει να παρέμβει η Επιτροπή Ανταγωνισμού, θα το κάνουμε. Ήδη υπάρχουν περιπτώσεις όπου υπάρχουν μονοπόλια. Όπου είναι δεδομένο ότι πρέπει να υπάρχει ένα πλαίσιο κρατικής ρύθμισης. Αυτή τη στιγμή τι βλέπουμε. Δεν βλέπουμε σημαντικές αυξήσεις από πέρυσι σε φέτος. Πρέπει να είμαστε αντικειμενικοί. Εκτός από κάποιες μικρές συγκοινωνίες μεταξύ των νησιών, που είναι όμως πολύ μικρό κομμάτι της συνολικής ακτοπλοϊκής πίτας, έχουμε όμως, σωστά το επισημάνατε, μια αύξηση σε σχέση με το που ήμασταν πριν από 4 και 5 χρόνια. Σε εποχές όπου τα καύσιμα μπορεί να μην ήταν στα επίπεδα που ήταν ενδεχομένως. Άρα είναι ένα ζήτημα το οποίο μας απασχολεί για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι διότι θέλουμε οι συμπολίτες μας να μπορούν να πάνε να κάνουν διακοπές όσο το δυνατόν πιο οικονομικές. Και όταν διαβάζω δημοσιεύματα ότι υπάρχει ένα κομμάτι του πληθυσμού, δεν ξέρω πόσο είναι, αλλά είναι ένα κομμάτι του πληθυσμού που δυσκολεύεται σήμερα να ή δεν θα ξοδέψει για να πάει διακοπές. Να πάει σε κάποιο χωριό, να κάνει. Αλλά και αυτό τουλάχιστον υπάρχει ευτυχώς και αυτή η επιλογή. Και ευτυχώς η χώρα μας έχει και πάρα πολλούς προορισμούς, οι οποίοι παραμένουν πολύ οικονομικοί και ποιοτικοί. Δεν είναι όλη η χώρα οι ακριβοί τουριστικοί προορισμοί.
Και το δεύτερο προφανώς έχει να κάνει και με την ανταγωνιστικότητα του προϊόντος μας, του τουριστικού μας προϊόντος και την αξιοπιστία της αυτοπλοϊάς, η οποία για τη χώρα μας είναι απόλυτος. Το έχετε εντοπίσει και το παρακολουθείτε. Συνεπώς, αν προκύψει κάτι, περιμένουμε μια απάντηση από την πλευρά της κυβέρνησης. Θα έρθω στην υγεία τώρα, το αναφέρατε ήδη νωρίτερα. Βλέπω ότι έρχεστε τώρα αντιμέτωποι, πάτε να λύσετε, προσπαθείτε να λύσετε το θέμα των κενών στα περιφερειακά νοσοκομεία. Αλλά βλέπω ότι δημιουργείται μια συνθήκη βεντέτας τώρα μεταξύ της κυβέρνησης, του Υπουργείου Υγείας και των ιδιωτών γιατρών. Με επιτάξεις θα το λύσετε αυτό το ζήτημα, με κόντρα? Να δούμε καταρχάς ποιο είναι το πρόβλημα, ποια είναι η προτινόμενη λύση και γιατί το ζήτημα μπορεί βραχυπρόθεσμα, το τονίζω, γιατί είναι ένα μέτρο το οποίο αντιμετωπίζει μια έκτακτη κατάσταση, να λυθεί χωρίς πιο ακραία μέτρα. Έχουμε πράγματι πρόβλημα σε ορισμένα νοσοκομεία, σε κάποιες ειδικότητες, πρωτίστως παθολογίας, για να καλύψουμε τι, πρωτίστως εφημερίες. Σε αυτές τις πόλεις όπου υπάρχουν αυτά τα νοσοκομεία, σε αυτά τα νησιά, έχουμε πάρα πολλούς ιδιώτες γιατρούς. Και με δύο εφημερίες το μήνα, το ζήτημα θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί. Και πιστεύω ότι πριν αναγκαστούμε να πάμε σε μέτρα τα οποία είναι πιο σκληρά, ζητώ πραγματικά από τους τοπικούς ιατρικούς συλλόγους και από όλους να αναλογιστούν όχι εδώ την ατομική ευθύνη, αλλά την κοινωνική ευθύνη. Όταν μπορεί να υπάρχουν 10 ιδιώτες γιατροί κάπου και ζητάμε δύο εφημερίες το μήνα, τις οποίες τις πληρώνουμε, δεν τις ζητάμε δωρεάν, για να μπορέσει ένα νοσοκομείο περιφερειακό να ανταποκριθεί. Δεν ζητάμε κάτι φοβερό. Και νομίζω ότι. Έχει λογική αυτό που λέτε. Και γι' αυτό και πριν φτάσουμε στο σημείο να αναγκαστούμε να χρησιμοποιήσουμε πιο, θα έλεγα, σκληρά μέτρα, εγώ κάνω μια έκκληση. Και είμαστε τεθειμένοι και το Υπουργείο να συζητήσουμε και με όλους τους τοπικούς ιατρικούς συλλόγους εκεί που έχουμε το πρόβλημα. Μήπως 14... πρώτα κουνήσατε το δάχτυλο όμως και μετά μπήκατε στη συζήτηση. Νομίζω ότι. Αυτό κοιτάξτε, τουλάχιστον δεν είναι η πρώτη. Προσοχή. Δεν είναι η πρώτη φορά που γίνονται. Γιατί εγώ θα στηρίξω το Υπουργείο Υγείας σε αυτήν την επιλογή. Δεν είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτή η συζήτηση. Τώρα όμως που γίνεται, θα έλεγα, φτάνει και στο δικό μου το επίπεδο. Κάνω μια τελευταία έκκληση και το τονίζω το τελευταία έκκληση, διότι το ζήτημα αυτό πρέπει να λυθεί συνετικά, ωραία, με μια συνεννόηση των τοπικών ιατρικών συλλόγων. Αλλιώς, επίταξε. Αλλιώς έχουμε εργαλεία για να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα. Ναι, δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Νομίζω ότι αυτό το καταλαβαίνουν όλοι. Και πάλι τονίζω, γιατί μιλάμε δύο, άντε τρεις εφημερίες το μήνα, τις οποίες τις πληρώνουμε αδρά, για να μπορέσει η τοπική κοινωνία να αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα το οποίο τελικά τους αφορά όλους. Διότι είναι καλό για μια, προφανώς καλό για μια πόλη, για μια τοπική κοινωνία, για ένα νησί, να έχει ένα νοσοκομείο το οποίο καλύπτει τις βασικές ανάγκες. Μακάρι να επιληθεί αυτό το θέμα, γιατί πράγματι δημιουργούνται και άλλου είδους συνθήκες ανισορροπίας μέσα στην κοινωνία μας. Όταν εγώ έχω τη δυνατότητα πρόσβασης, ο Τάδε στη Θεσσαλονίκη την έχει και ο Δίνα στην ΚΟ δεν την έχει, προφανώς. Βέβαια, εδώ υπάρχει ένα συνολικό θέμα αναβάθμισης του ΕΣΥ, γιατί και οι γιατροί δεν είναι τρελοί που δεν πάνε. Υπάρχουν συνθήκες οι οποίες. Πάμε να δούμε λοιπόν πούμε τον πυρήνα, ότι δεν είναι εγωιτευτικές του προβλήματος. Στο εθνικό έχουμε, σύστημα. Έχουμε δύο ειδών ζητήματα. Έχουμε κάποιες ειδικότητες οι οποίες δεν έχουμε αρκετούς γιατρούς. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να απασχολήσει και τις ιατρικές σχολές. Θα χρειαστούμε στο μέλλον περισσότερους γενικούς γιατρούς, περισσότερους παθολόγους, περισσότερους αναισθησιολόγους. Και μάλιστα θα είναι καλά πληρωμένες ειδικότητες. Αυτό είναι και μια παρότρινση και προς τα νέα παιδιά, τα οποία σκέφτονται αυτή τη στιγμή τι ειδικότητα να ακολουθήσουν. Και αυτό αφορά συγκεκριμένες περιοχές. Και έχουμε ένα γενικότερο πρόβλημα απολαβών στο εθνικό σύστημα υγείας, το οποίο δυσκολεύεται να είναι ανταγωνιστικό προς τον ιδιωτικό τομέα. Mm-hmm. Δεν είναι κάτι το οποίο συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα. Συμβαίνει σε πολλά μέρη του κόσμου. Όμως, εμείς έχουμε βελτιώσει στο μέτρο του φυκτού τις απολαβές των γιατρών. Κάναμε μια πρώτη οριζόντια αύξηση πριν αυξηθούν οι μισθοί των δημοσίων υπαλλήλων. 10% το 23, πρώτη αύξηση. Αυξήσαμε 20% τις εφημερίες. Εάν υπάρχει, με ρωτάτε για δημοσιονομικό χώρο, και υπάρχει ένα ερώτημα, εδώ πέρα ξέρετε, η δικιά μας δουλειά δεν είναι, είναι δύσκολη στο βαθμό που το όποιο ευρώ εξοικονομούμε πρέπει να σκεφτούμε τώρα. Αυτό να το διοχετεύσουμε σε μια μείωση φόρου, να αυξήσουμε ενδεχομένως κάποιο μισθό. Δεν πρέπει να τα κάνουμε όλα. Το καταλαβαίνουν, νομίζω, οι πολίτες που μας ακούνε αυτό. Άρα, η περαιτέρω αύξηση των απολαβών των γιατρών είναι προτεραιότητα για την κυβέρνηση. Mm-hmm. Αναφερθήκατε και σε κάτι ακόμα, όμως, το οποίο νομίζω ότι είναι σημαντικό. Πώς μπορούμε να στηρίξουμε συνολικά το εισόδημα των γιατρών? Η δυνατότητα των γιατρών του ΕΣΥ να επιτελούν και ιδιωτικό έργο είναι μια σημαντικότατη μεταρρύθμιση.
Και πρέπει να σας πω ότι αρχίζουν να υπάρχουν γιατροί οι οποίοι πηγαίνουν στο ΕΣΥ για αυτό το λόγο. Διότι θέλουν να γυρίσουν ενδεχομένως να πάρουν σύνταξη από το ΕΣΥ, αλλά να κρατήσουν, αφού έχουν ολοκληρώσει τις υποχρεώσεις τους, στο ΕΣΥ τη δυνατότητα να κάνουν ιδιωτικό έργο. Είναι ένα συμπληρωματικό εισόδημα για τον γιατρό. Είναι πολύ σημαντική μεταρρύθμιση και θα έλεγα ότι είναι και ο κανόνας στα εθνικά συστήματα. Λοιπόν, ναι, και κάτι τελευταίο το οποίο είναι σημαντικό. Συνθήκες εργασίας. Είχα βρεθεί στον. Είχα βρεθεί στην εφημερία του, του Λαϊκού. Και είδα τα τμήματα επιγόντων των περιστατικών πριν την αναβάθμισή τους. Γιατί θα υπάρξει αναβάθμιση όπως ήδη γίνεται σε πολλά νοσοκομεία. Οι συνθήκες για τους ασθενείς δεν είναι καλές. Προσπαθούν οι άνθρωποι, οι γιατροί, στις καλύτερες δυνατές συνθήκες. Για τους γιατρούς που είναι εκεί είναι ακόμα χειρότερες όμως, γιατί αυτοί είναι συνέχεια μέσα εκεί. Λοιπόν, για κανέναν και δυστυχώς υπάρχουν εικόνες που δεν μας τιμούν. Για σκεφτείτε όμως πόσο σημαντική, είναι η αναβάθμιση των τμήματων των επιγόντων περιστατικών, όχι μόνο για τους ασθενείς, για τους γιατρούς που εργάζονται. Κύριε Πρόεδρε, έχω την εντύπωση, αλλά εσείς το ξέρετε καλύτερα από μένα, ότι οι κυβερνήσεις από κάτι τέτοια κρίνονται και από την πρόοδο που οι πολίτες, εγώ πιστεύω, δεν είναι άδικοι. Μπορούν να αξιολογήσουν σε ποια πεδία βλέπουν μια κάποια πρόοδο και πού δεν βλέπουν. Να έρθουμε και στο θέμα της ασφάλειας, το οποίο επίσης καίει σε ένα γενικότερο επίπεδο τον κόσμο, νιώθω. Ας πούμε, θα σας πω κάποια από τα τελευταία θέματα της επικαιρότητας που ακούει ο πολίτης και σου λέει, τι γίνεται ρε παιδί μου εδώ. Μαφίες γης στα νησιά που φτάνουν στο σημείο να λύνουν τις διαφορές τους με αίμα μέρα υπό το φως του ηλίου πρωί, ήταν στο ψυχικό της προάλλες. Κυκλώματα εκβιαστών σε δήμους, περιφέρειες, υπουργοί εκβιάζουν καταστηματάρχες και όποιον βρουν μπροστά τους. Μαφίες σε ποδοσφαιρικές ομάδες. Σου λέει, τι γίνεται Κολομβία, είμαστε, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει εδώ. Με το χέρι στην καρδιά, υπάρχει πολίτης ο οποίος να πιστεύει ότι όλα αυτά δημιουργήθηκαν τον τελευταίο χρόνο, ή μήπως για πρώτη φορά υπάρχει μια κυβέρνηση η οποία συνειδητά κάνει πράξη των νομιμότητα παντού και ξυλώνει αιστείες παραβατικότητας, πολλές, οι οποίες έβρισκαν πολλές διαφορετικές εκφάνσεις και στο κράτος με έναν τρόπο συστηματικό και μεθοδικό. Πότε ξανά έγιναν όλα αυτά, κύριε Κοσόνη, τα οποία γίνονται τώρα? Μιλήσαμε για το ποδόσφαιρο. Στο ποδόσφαιρο υπήρχαν οργανωμένες συμμορίες. Δεν είναι το φαινόμενο καινούριο. Υπήρχε πάντα. Όμως, μου επιτρέπετε ένα δευτερόλεπτο να σας διακόψω, επειδή είπα πριν ότι οι πολίτες δεν είναι άδικοι. Ούτε οι δημοσιογράφοι είμαστε άδικοι. Ας πούμε, στο θέμα της οπαδικής βίας, βλέπουμε ότι το πράγμα κινείται. Στο θέμα της ενδοοικογενειακής βίας, βλέπουμε ότι υπάρχουν πρωτοβουλίες και στη βία των ανηλίκων. Και στις φωτιές, τολμώ να σας πω, παρότι δεν έχει τελειώσει το καλοκαίρι, βλέπουμε ότι κάτι λειτουργεί. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν και πάρα πολλές αιστείες ανομίας ακόμα, αλλά, που κάνουν ανησυχία. Γι' αυτό το καλά κάνετε και το επισημαίνετε. Όταν μια κυβέρνηση όμως στέλνει το μήνυμα ότι είμαστε εδώ, κοιτάμε, ελέγχουμε και παρεμβαίνουμε, εκ των πραγμάτων νομίζω ότι όλοι μαζεύονται. Αυτό το οποίο έγινε στη ΔΟΗ Χαλκίδος. Αυτό το οποίο έγινε στο κύκλωμα το οποίο ξεχνιάστηκε πρόσφατα με τους εκβιασμούς των μαγαζιών. Αυτά δεν έχουν ξαναγίνει σε αυτήν την έκταση και σε αυτήν την ένταση στην πατρίδα μας, όσο τουλάχιστον εγώ θυμάμαι την πολιτική. Στην Μύκονο, ας πούμε, δεν εμπόδισαν οι παρεμβάσεις σας στην ασυδοσία όπως βλέπουμε. Πηγαίνουν με τα όπλα και κυκλοφορούν στο ψυχικό. Περιμένετε, κάντε λίγο υπομονή ακόμα για την ίδια τη Μύκονο και για την εικόνα την οποία παρουσιάζει, η οποία δεν είναι εικόνα ενός προορισμού τον οποίο θέλουμε να διαφημίζουμε παγκοσμίως. Όμως οι παρεμβάσεις αυτές οι οποίες γίνονται και από μικρές παρεμβάσεις που έχουν μεγάλη σημασία. Τεράστια αποδοχή, κυρία Κοσιόνη, η παρέμβαση που κάναμε για τις παραλίες. Πώς ξεκίνησε? Θέλω να το θυμίσω αυτό. Ξεκίνησε από το κίνημα της πετσέτας. Ξεκίνησε από οργανωμένους πολίτες οι οποίοι ήρθαν και είπαν εδώ υπάρχει παραβατικότητα και τους ακούσαμε τους πολίτες. Και κάναμε κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει. Και οι καταγγελίες ελέγχονται. Θα λυθεί το ζήτημα στο 100%? Όχι. Αλλά η πρόοδος η οποία έχει στελεστεί είναι τεράστια. Δεν θα πω τίποτα για τις φωτιές παρά μόνο ένα πράγμα. Γιατί είμαστε ακόμα εν μέσω αντιπυρικής περιόδου. Το γεγονός ότι 650.000 πολίτες καθάρισαν τα οικόπεδά τους είναι τεράστια σημασία. Και είναι τεράστια σημασία γιατί πρώτη φορά καταλαβαίνουμε, χρησιμοποιώ το πληθυντικό, ως κοινωνικό σύνολο, ότι δεν μπορούμε να τα περιμένουμε όλα από το κράτος. Και ότι έχουμε και εμείς την ελάχιστη υποχρέωση να προστατεύσουμε την περιουσία μας και με αυτόν τον τρόπο να βοηθήσουμε τη συλλογική προσπάθεια. Όλα αυτά χτίζουν κοινωνικό κεφάλαιο. Τι είναι το κοινωνικό κεφάλαιο, για να μην ακουστεί έτσι περίπλοκος όρος, είναι η εμπιστοσύνη. Έχω εμπιστοσύνη στο κράτος. Το κράτος είναι εδώ θεματοφύλακας των κανόνων οι οποίοι πρέπει να τηρούνται. Ο νόμος ισχύει για όλους, πρωτίστως για τους πιο ισχυρούς.
δεν υπήρχε πάντα η αίσθηση στον πολίτη ότι αυτό ισχύει και ακόμα μπορεί να μην υπάρχει. Δεν θα κερδίσουμε αυτή τη μάχη από τη μία στιγμή στην άλλη. Τη δίνουμε όμως και πιστεύω ότι δίνουμε με αποτελεσματικότητα και με προσήλωση. Δύο ερωτήσεις για τα εθνικά θέματα για να προλάβουμε να τα πούμε όλα, κύριε Πρόεδρε. Το Σάββατο θα είστε σε απόσταση λίγων χιλιόμετρων με τον Τούρκο Πρόεδρο στην Κύπρο. Έχει προαναγγελθεί επανέναρξη των συνομιλιών για το Κυπριακό. Να έχουμε προσδοκίες. Θα είναι μια δύσκολη ημέρα το Σάββατο για τον Ελληνισμό. Εγώ ήμουν 6 χρονών, οι πρώτες μου αναμνήσεις ως παιδί ήταν αναμνήσεις από το 1974, από την εισβολή 5 χρόνια μετά. Εξακολουθούμε να έχουμε τον τρίτο μιας ευρωπαϊκής χώρας υποκατάληψη, υποκατοχή ουσιαστικά. Και είναι μια ευκαιρία, όπως κάθε τέτοια ημερομηνία, δεν είναι επέτειος, η επέτειος παραπέμπει συνήθως σε κάτι το οποίο είναι σε ένα ευχάριστο γεγονός, αλλά μια ευκαιρία αναστοχασμού για το τι ενδεχομένως και εμείς δεν κάναμε καλά. Διάβασαμε πολύ προσοχή τη συνέντευξη του Πρόεδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, του Νίκου του Χριστοδουλίδη, στην Καθημερινή. Είπε αλήθειες για το ζήτημα του Κυπριακού. Ναι, είμαι αισιόδοξος, συγκρατημένα αισιόδοξος, ότι θα έχουμε ακόμα μια ευκαιρία οι δύο κοινότητες να καθίσουν στο τραπέζι, να υπάρχει μια επανέναρξη των συνομιλιών στα πλαίσια των αποφάσεων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, με ορισμένους όρους οι οποίοι είναι απαράβατοι, ότι πρέπει να υπάρχει μια κυριαρχία, μια ηθαγένεια, μια διεθνής προσωπικότητα. Αυτά είναι μη διαπραγματεύσιμες έννοιες για το μέλλον της Κύπρου, εφόσον θα μπορούσε να υπάρχει μια. Νιώθετε ότι είναι και η Τουρκία έτοιμη να πιάσει το νήμα? Το λέω επειδή είστε πρόσφατα για τον πρόεδρο Ερντογάν. Δεν το ξέρω, αλλά έχοντας και το Γενικό Γραμματέα, ο οποίος πραγματικά πιστεύει ότι αυτή είναι ακόμα μια ευκαιρία την οποία πρέπει να αρπάξουμε, η Ελλάδα είναι εδώ να βοηθήσει με όποιο τρόπο μπορεί. Όμως, όπως καταλαβαίνετε, οι διαπραγματεύσεις και οι αποφάσεις αφορούν τις δύο κοινότητες. Σκοπιανό. Μπήκανε στο ΝΑΤΟ, λένε πολλοί πολίτες, και τώρα άρχισαν το ίδιο βιολί. Είπατε ότι έχουμε όπλα. Τι όπλα έχουμε? Όντως, η Βόρεια Μακεδονία μπήκε στο ΝΑΤΟ επειδή λύθηκε το ζήτημα του ονόματος μέσα από τη Συμφωνία των Πρεσπών. Η Συμφωνία των Πρεσπών είχε άλλες αδυναμίες, αλλά το ένα άρθρο της Συμφωνίας των Πρεσπών που αφορά την ενιαία ονομασία, το έργα όμνες, το όνομα Δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας έναντι όλων, δεν επιδέχεται καμία αμφισβήτηση, ούτε νομική ερμηνεία. Αυτό είναι το όνομα της χώρας. Και δεν μπορεί κανείς να την αποκαλεί με άλλο όνομα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το κατέστησα απολύτως σαφές στον Πρωθυπουργό της Βόρειας Μακεδονίας, εντός της συνόδου του ΝΑΤΟ, ότι βρίσκεται σε αυτό το τραπέζι, γιατί ακριβώς υπεγράφει μια συμφωνία την οποία αυτή τη στιγμή δεν τηρεί. Η Ελλάδα προφανώς και έχει όπλα. Δεν αναφέρομαι στα όπλα που απορρέουν από την ίδια τη συμφωνία. Αλλά το μεγάλο όπλο το οποίο έχει στην διάθεσή της είναι ότι είναι τοποτηρητής της ευρωπαϊκής πορείας των Σκοπίων. Και είναι δεδομένο ότι δεν μπορεί να υπάρχει καμία προσέγγιση προς την Ευρώπη, ούτε βήμα, εάν δεν λυθεί το ζήτημα αυτό μέσα από ρητή δήλωση της ηγεσίας της γειτονικής χώρας, ότι το όνομα της χώρας είναι αυτό, είναι έναντι όλων. Να επαναληφθεί δηλαδή το προφανές. Λοιπόν. Αυτό το οποίο έχουν, έχουν υπογράψει. Έτσι δεν είναι? Δεν ζητάμε κάτι διαφορετικό. Πακτός των Σερβάντας. Και εγώ έχω. Ελληνικό βέτο στην ενταξιακή πορεία της χώρας. Και εγώ έχω επιφυλάξεις. Και εδώ το ζήτημα. Γιατί θα μας πούνε πάλι ότι το ζήτημα. Και θέλω να σας πω ότι στο ζήτημα αυτό η Ελλάδα δεν είναι μόνη. Η Ελλάδα έχει στήριξη από όλη την Ευρώπη στο ζήτημα αυτό. Γιατί πολλές φορές στο παρελθόν βρεθήκαμε μόνοι. Γιατί μπορεί. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε ξοδέψει ατελείωτο το διπλωματικό κεφάλαιο. Ακριβώς. Και γι' αυτό και δεν ξέρω πόσο ακόμα είμαστε διατεθειμένοι να. Μα εδώ δεν ξοδεύουμε το διπλωματικό κεφάλαιο, γιατί η θέση μας είναι κατανοητή. Απολύτως κατανοητή. Υπάρχει μια συμφωνία. Εγώ είχα σοβαρές επιφυλάξεις για τη συμφωνία, για την έννοια της μακεδονικής εθνότητας και γλώσσας. Σοβαρές επιφυλάξεις. Ήταν ο λόγος για τον οποίο αντιτάχθηκα στη συμφωνία. Όχι το όνομα. Ήμουνα πολύ σαφής όταν μίλησα στη Βουλή. Λοιπόν, αυτή τη συμφωνία πρέπει να την τηρήσουν οι γείτονές μας, γιατί τους θέλουμε κοντά στην Ευρώπη. Δεν θέλουμε να είμαστε τσακωμένοι. Κύριε Πρόεδρε, έχετε αποφασίσει, μιας που ολοκληρώνονται και οι ψηφοφορίες στην Ευρώπη, η κυρία Μέτσολα έκλεισε, να δούμε τι θα γίνει και με την κυρία Φόντερ Λάιεν μεθαύριο. Έχετε αποφασίσει ποιον θα προτείνετε για επίτροπο? Καταρχάς, συγχαρητήρια στην κυρία Μέτσολα. Εξελέγει με πανηγυρικά, είναι μια ικανότατη πρόεδρος του Κοινοβουλίου, προέρχεται από το Ευρωπαϊκό
Λαϊκό Κόμμα, προσωπική φίλη και χάρηκα πάρα πολύ για την εκλογή της. Ευελπιστώ ότι το ίδιο θα γίνει και με την πρόεδρο Φοντελάιν. Είναι μια μυστική ψηφοφορία, αλλά είμαι σίγουρος ότι τελικά θα εκλεγεί. Δεν υπάρχει εξάλλου και πλάν B για την περίπτωσή της. Το πρόσωπο το οποίο θα προτείνω, ο ή επίτροπος, θα εξαρτώνται από το χαρτοφυλάκιο το οποίο θα μπορέσει να διεκδικήσει η χώρα. Δεν είναι όλοι. Δεν έχει κλειδώσει το μυαλό σας το πρόσωπο. Θα είναι ανάλογα. Έχω τις προτεραιότητες μου, αλλά όπως καταλαβαίνετε αυτό είναι μια απόφαση που αφορά μόνο την πρόεδρο της Επιτροπής. Κανένα άλλο. Είναι σαν τον Πρωθυπουργό, ο οποίος ορίζει υπουργούς. Αυτή νομικά έχει αυτή τη δυνατότητα. Οπότε ανάλογα το χαρτοφυλάκιο, ανάλογα και το πρόσωπο. Μάλιστα. Έχετε παραπάνω από ένα πρόσωπο στο μυαλό σας αυτή τη στιγμή. Έχετε ιδανικό χαρτοφυλάκιο? Θέλω ένα χαρτοφυλάκιο το οποίο να είναι προφανώς σημαντικό, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για την Ευρώπη. Γιατί ούτως ή αλλιώς δεν στέλνουμε επίτροπο για να διευθετούμε τα δικά μας ζητήματα. Ο επίτροπος, τη στιγμή που πηγαίνει, φοράει ευρωπαϊκό καπέλο. Λοιπόν, επειδή καταλαβαίνετε, δεν θα μου πείτε το όνομα, όσο και να σας πιέσω, θα πάω λίγο παρακάτω, γιατί μας είχε μείνει λίγος χρόνος να έρθουμε και στα πολιτικά. Πασόκ. Πολιτικά ήταν όλα. Ναι, εννοώ στις εσωτερικές πολιτικές εξελίξεις και θα ξεκινήσω από το Πασόκ. Προφανώς και δεν θα σας ρωτήσω ποιον πρόεδρο προτιμάτε, αλλά θα σας ρωτήσω το εξής. Όταν θα δείτε τον ή την επόμενη ή επόμενο ηγέτη του Πασόκ, τι θα βλέπετε? Θα βλέπετε το νέο σας αντίπαλο ή θα βλέπετε το νέο πιθανό σας συγκυβερνήτη? Το Πασόκ είναι ένα από τα κόμματα της αντιπολίτευσης και έτσι θα αντιμετωπιστεί από την κυβέρνηση, και αυτό είναι και το θεμητό. Έτσι λειτουργεί η δημοκρατία. Το Πασόκ είναι το τρίτο κόμμα. Προχωρά σε μια διαδικασία εκλογής, ανοιχτή, δημοκρατική. Αυτό είναι καλό για τη δημοκρατία μας. Γενικά να υπάρχουν ανοιχτές συμμετοχικές διαδικασίες. Δεν θα υπάρχει καμία παρέμβαση ούτε από μένα ούτε από στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Έχω απαγορέσει διαροπάλου στα στελέχη μας να εκφράσουν οποιαδήποτε άποψη, προτίμηση για το τι γίνεται σε ένα άλλο κόμμα. Θα ήταν εξάλλου πολύ άκομψο να το κάνουμε. Αλλά θέλω να επαναλάβω ότι η Νέα Δημοκρατία κυβερνά αυτοδύναμη και πιστεύω στις αυτοδύναμες κυβερνήσεις. Ναι, αλλά ο εκλογικός νόμος κάνει τα πράγματα πολύ δύσκολα για τις αυτοδύναμες κυβερνήσεις. Ο εκλογικός νόμος είναι αυτός που είναι. Και αυτός θα μείνει. Αυτοί είναι οι κανόνες του παιχνιδιού. Ο εκλογικός νόμος είναι αυτός που είναι. Πιστεύω στις αυτοδύναμες κυβερνήσεις, αλλά αυτός είναι ο εκλογικός νόμος. Με τον παρόντα εκλογικό νόμο, το πρώτο κόμμα χρειάζεται 38,5%. Με βάση και τα τελευταία αποτελέσματα των εκλογών. Μπορεί να χρειάζεται, θα σας πω εγώ, κυρία Κοσούλη. Δεν προκύπτει αυτοδυναμία. Μπορεί να χρειάζεται και 36%. Μπορεί να χρειάζεται και 40%. Ναι. Ανάλογα με το πόσα κόμματα είναι στη Βουλή. Κατά συνέπεια, εγώ θα σας ξαναπώ. Με αυτούς τους κανόνες, θυμάστε τις πιέσεις που δεχόμουν πριν τις εκλογές για αλλαγή του εκλογικού νόμου. Μήπως τις ξαναδέχεστε? Έχουμε εκλογές σε 3 χρόνια. Οι κανόνες είναι αυτοί. Και όταν πολλοί αμφισβητούσαν τη δυνατότητά μας να είμαστε αυτοδύναμοι, εγώ επέμενα. Και τελικά το στόχο μας τον πετύχαμε. Αλλά δεν με απασχολούν οι εκλογές. Οι εκλογές θα γίνουν το 27. Θα γίνουν το 27. Και νομίζω ότι όσο μιλάμε για το ζήτημα αυτό, τόσο δίνουμε την εντύπωση στους πολίτες ότι μας ενδιαφέρουν οι τακτικισμοί και η διαιώνιση της θητείας μας και όχι τα πραγματικά προβλήματα. Να σας το πω πώς το αισθάνομαι. Να σας ρωτήσω, ξέρετε, γιατί περάσαμε από τη δοκιμασία της απλής αναλογικής. Ναι. Τότε λοιπόν και εσείς κατηγορούσατε τον κύριο Τσίπρα ότι με αυτή την αλλαγή του εκλογικού νόμου ουσιαστικά δημιούργησε συνθήκες ακυβερνησίας στη χώρα. Κανείς λοιπόν μπορεί να πει ότι τώρα και εσείς έχετε θεσμική υποχρέωση να εξασφαλίσετε τη σταθερότητα και την κυβερνησιμότητα. Με το ίδιο ποσοστό πρακτικά. Η Νέα Δημοκρατία στη μία κάλπη έβγαλε 172 βουλευτές και στην άλλη έβαλε 158. Αλλά από αυτό, αυτοί είναι οι κανόνες του παιχνιδιού και με αυτούς θα πάμε. Αλλά δεν τους πειράξετε, λοιπόν, σαφές. Αλλά να πω και κάτι ακόμα. Εάν μπορέσουμε να υλοποιήσουμε το πρόγραμμά μας και όλα αυτά τα οποία συζητήσαμε σήμερα, για τα οποία νομίζω ότι αναγνωρίζετε τους πολίτες ότι υπάρχει πρόοδος, όχι αρκετή, αλλά ότι η χώρα κινείται στη σωστή κατεύθυνση, μπορέσουμε να τα πετύχουμε. Νομίζω ότι θα είμαστε μια χαρά το 27. Κύριε Πρόεδρε, την υποψηφιότητα της κυρίας Διαμαντοπούλου, που ανακοινώθηκε σήμερα, πώς την βλέπετε? Και σας ρωτώ συγκεκριμένα για την κυρία Διαμαντοπούλου, γιατί είχατε μαζί της μια καλή συνεργασία, την προτείνατε και για μια πολύ υψηλή θέση στον ΩΣΑ και παραλίγο σας βγήκε όλες. No comment, που θα λέγανε και οι
Αγγλοσάξονες. Κανένα σχόλιο. Να πάμε στον ΣΥΡΙΖΑ. Βλέπω τον κύριο Κασελάκη να επιμένει, να σας πιέζει πάρα πολύ στο θέμα των μαύρων χρημάτων, στο θέμα του πόθεν έσχες. Γιατί δεν καταθέτετε το πόθεν έσχες σας, να τελειώνει αυτή η συζήτηση, μιας που έχει αρχίσει? Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα που θέλω να σας κάνω. Και δεύτερον, ακούω και τον κυβερνητικό σας εκπρόσωπο να λέει και να ξαναλέει ότι η Νέα Δημοκρατία δεν έχει τίποτα να φοβηθεί σε σχέση με τα οικονομικά της κτλ. Η Νέα Δημοκρατία δεν έχει πάρει ποτέ μαύρα χρήματα? Καταρχάς, να ανοίξω μια παρένθεση. Το ζήτημα των μαύρων χρημάτων είναι ζήτημα που δεν αφορά τη Νέα Δημοκρατία. Ο κ. Κασελάκης το άνοιξε για το κόμμα του. Στο ΣΥΡΙΖΑ αναφερόταν. Άρα νομίζω ότι οι πρώτα λύσονται εσωτερικά τους. Αν έπαιρναν, δεν έπαιρναν, ποιος έπαιρνε, αν αναφερόταν στον κύριο Τσίπρα ή όχι. Και μετά να μιλήσει για την Νέα Δημοκρατία. Τώρα για το δικό μου πρόθυμο. Μπορεί να σας ρωτάει, ναι, ταυτόχρονα. Η απάντησή μου είναι προφανής στο ζήτημα αυτό. Αλλά να έρθω στο πόθεν έσχες. Εγώ έχω καταθέσει πόθεν έσχες 20 χρόνια και τώρα το κατέθεσα πάλι. Το δικό μου πόθεν. Ξέρετε γιατί σα το λέω. Αφού σα το ζητάει. Τώρα έχουν έρθει έτσι τα πράγματα που έχουμε να δούμε από το 22 πόθεν έσχες. Μα το κατέθεσα το πόθεν έσχες μου και ελέγχεται. Όπως έκανε και ο κ. Κασελάκης με καθυστέρηση, όχι κατ' πόθεν έσχες, δήλωση πρώτης περιουσιακής κατάστασης, την κατέθεσε ο κ. Κασελάκης με το που θα ελεγχθούν. Θα δημοσιευθούν όλο αυτό το ζήτημα, ξέρετε, το δημιούργησε ο ίδιος ο κ. Κασελάκης. Θα μπορούσε κάλλιστα να το είχε κάνει αυτό πριν από κάποιους μήνες, όπως είχε υποχρεώσει να το κάνει. Νομίζω τελικά όλη αυτή η συζήτηση, η οποία κάπου μονοπόλησε και την τελευταία εβδομάδα, κάπου νομίζω ότι αδίκησε και την πολιτική αντιπαράθεση, διότι πάλι έβγαλε τη συζήτηση από τα προβλήματα των πολιτών, από τα σημαντικά ζητήματα της Ευρώπης και πήγε σε ένα εσωτερικό ζήτημα το οποίο αφορά το πολιτικό σύστημα και δεν νομίζω τελικά κουμπά τους πολίτες. Δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω για τους δύο πρώην Προέδρους της Νέας Δημοκρατίας και πρώην Πρωθυπουργούς. Τελευταία φορά που τα είπαμε εδώ προεκλογικά, σας ρώτησα αν πιστεύετε ότι θα έχετε τη στήριξή τους στις εκλογές που είχαμε μπροστά μας. Και μου απαντήσατε ότι το θεωρείτε αυτονόητο. Μετά τις πρόσφατες ομιλίες τους, τι λέτε? Θεωρείτε και τώρα αυτονόητη τη στήριξή τους? Εγώ σέβομαι και τιμώ πρόσωπα τα οποία έκατσαν σε αυτή την καρέκλα. Είναι τέλος πρωθυπουργοί, έχουν μια σωρευμένη εμπειρία, έχουν τις απόψεις τους. Με κάποιες από αυτές δεν συμφωνώ. Είναι προφανές αυτό, αλλά έχουν το δικαίωμα να τις εκφράζουν. Αυτό σημαίνει ανοιχτό, δημοκρατικό κόμμα και έχουμε αυτή τη δυνατότητα, ξέρετε, να μπορούμε να αντέχουμε και την διαφορετική άποψη. Όμως, δεν σας ενόχλησα. Η άποψη, όπως εκφράζεται, είναι μια άποψη ενός τέως πρωθυπουργού. Ο ένας είναι ακόμα βουλευτής, ο άλλος δεν είναι, γι' αυτό και δεν νομίζω ότι πρέπει να τους βλέπουμε κατά ανάγκη και ως δίδυμο. Ο καθένας έχει τη δικιά του αυτόνομη πορεία. Όμως η πολιτική αυτή τη στιγμή της Νέας Δημοκρατίας εκφράζεται από μένα και από την κυβέρνηση και από την κοινοβουλευτική πλειοψηφία, η οποία πήρε ισχυρή εντολή να υλοποιήσει ένα πρόγραμμα, το οποίο και υλοποιεί. Μια κριτική θα ήταν, νομίζω, είναι άλλο η άποψη διαφορετική, την καταλαβαίνω. Και άλλο η κριτική ότι κάνετε διαφορετικά από αυτά τα οποία είπατε ότι θα κάνατε. Κριτική πάντως εκφράζει, που ασκήθηκε από τους πρώην πρωθυπουργούς, εκφράζει και ένα κομμάτι της κοινοβουλευτικής σας ομάδας. Και αυτό νομίζω ότι σε ένα βαθμό μπορεί να είναι κατανοητό. Είμαστε ένα κόμμα το οποίο πήρε ένα πολύ ψηλό ποσοστό. Μέσα αυτό το κόμμα είναι προφανές ότι υπάρχουν και διαφορετικές απόψεις σε επιμέρους ζητήματα. Θα ήταν πρακτικά αδύνατο να είχαμε ένα κόμμα το οποίο πήρε 41% και να συμφωνούμε όλοι σε όλα. Συμφωνούμε στα περισσότερα. Και έχουμε μια κοινή συνισταμένη, η οποία μας επιτρέπει να συμπορευόμαστε και να μπορούμε να ενσωματώνουμε απόψεις, να τις επεξεργαζόμαστε, να τις βελτιώνουμε και να γινόμαστε καλύτεροι. Αυτή είναι η επιτυχία της Νέας Δημοκρατίας. Και η διεύρυνση αυτή της Νέας Δημοκρατίας, που είναι μια διεύρυνση, ας μην κοροϊδευόμαστε, που έγινε στο κεντρό χώρο, αυτό το οποίο αποκαλούμε πολιτικό κέντρο. Και σας λένε οι δύο πρώην πρωθυπουργοί ότι αφήσατε ακάλυπτα τα δεξιά. Εγώ ξέρω τη Νέα Δημοκρατία. Και δυσαρεστήσατε ένα παραδοσιακό εγώ ξέρω την κομμάτι της Νέας Δημοκρατίας κοινότητας. Δύο απαντήσεις σε αυτό. Νομίζω ότι είναι μια κριτική η οποία πρέπει με έναν τρόπο να απαντηθεί. Η πρώτη, τα αποτελέσματα. Έχω κερδίσει 5 εθνικές εκλογές. Έχουμε πάνω ως Νέα Δημοκρατία. Δεν μου αρέσει ο πρωτοσπιτητικός, γιατί είναι πάντα μια συλλογική προσπάθεια. Έχουμε πάρει δύο φορές ποσοστά 40%. Δεν φανταζόταν κανείς ότι θα μπορούσε η Νέα Δημοκρατία να ξαναπάρει αυτά τα ποσοστά. Άρα κάτι σωστό κάναμε ως προς το αποτέλεσμα. Δεύτερον, στους πολίτες μας οι οποίοι έχουν πιο πατριωτικές ανησυχίες, θα τους απαντήσω να κοιτάξουν με πολύ προσοχή αν σήμερα η θέση της χώρας αμυντικά, στην εξωτερική πολιτική, στην οικονομία,
στην, αυτό το που καλούμε στη διπλωματία, στην ήπια διπλωματία, είναι πιο ισχυρή ή λιγότερο ισχυρή. Εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα σήμερα είναι πολύ πιο ισχυρή. Όταν η Ελλάδα εμφανίζεται σήμερα σε οποιοδήποτε διεθνές φόρο, με ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Επιτροπή, διεθνείς οργανισμούς, η άποψή της μετράει. Και στους δείχτες της σκληρής, θα έλεγα, αποτροπής, για δείτε την κατάσταση των ενόπλων δυνάμεων, επειδή άκουσα και διάφορες απίστευτες θεωρίες συνωμοσίας, ότι δήθεν αδυνατίζουμε την άμυνα της χώρας. Είμαστε σοβαροί. Μια χώρα η οποία έχει ραφάλα αναβαθμισμένα F-16, ναι, ελικόπτερα Ρώμεο, μπελαρά υποβαθμίζει την άμυνα της χώρας. Επειδή με πιέζει πολύ ο χρόνος και πρέπει να ολοκληρώσουμε. Αυτή η ανησυχία, να το πω έτσι, στην κοινοβουλευτική σας ομάδα, η οποία είχε ως αφορμή κυρίως το θέμα των ομόφυλων ζευγαριών, στο οποίο, εν πάση περιπτώσει, χρέωσαν πολύ και την εκλογική αυτή επίδοση του 28%. Θα επηρεάσει την εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας? Καταρχάς, δείτε το ως μια δημιουργική ζήμωση και όχι ως ανησυχία. Βουλευτές, έχω περάσει και εγώ πολλά χρόνια ως βουλευτής συμπολίτευσης χωρίς κυβερνητική θέση. Και πάντα οι βουλευτές έχουν το θάρρος στις νόμους τους. Καταθέσουν... Εσείς το έχετε δείξει και με τον κύριο Παυλόπουλο. Καταθέτουν ερωτήσεις στους υπουργούς και τους ενθαρρύνω να το κάνουν. Αυτός είναι ο ρόλος τους. Αλλά ταυτόχρονα είναι και συντονισμένοι και συντεταγμένοι για την υπηρέτηση των κεντρικών πολιτικών λόγων. Έτσι δουλεύει ένα κοινοβουλευτικό κόμμα. Έτσι, ναι, αλλά φαντάζομαι επηρεάζει και τον αρχηγό η άποψη κοινοβουλευτικής του ομάδας. Βεβαίως. Θα σας επηρεάσει στο θέμα του προσώπου που θα προτείνει για την Προεδρία της Δημοκρατίας. Γι' αυτό δεν θα σας πω απολύτως τίποτα. Για έναν λόγο μόνο. Θα ήταν θεσμικά πολύ άκομψο. Γιατί αντιμετωπίζω την Προεδρία της Δημοκρατίας και την Πρόεδρο με σεβασμό, όχι μόνο ως πρόσωπο, αλλά και ως θεσμό. Να πω οτιδήποτε για το ζήτημα αυτό πριν λήξει η θητεία της. Και σε αυτό και αν θα είμαι κάθετος. Δεν θέλω και δεν πρόκειται να δεχτώ να ακούσω από κανέναν βουλευτή οποιαδήποτε άποψη για την Προεδρία της Δημοκρατίας, διότι αφορά αμφισβήτηση του θεσμού, όχι του προσώπου. Εδώ, μέχρι που να ανοίξει η συζήτηση. Η συζήτηση θα ανοίξει συντεταγμένα τον Φεβρουάριο του 2025 και προφανώς και δεν κάθομαι εδώ πέρα σε φωτογραφείο να αποφασίζω μόνος μου. Σέβομαι όμως απόλυτα και την συνταγματική επιταγή η οποία περιγράφει τον ή την Πρόεδρο της Δημοκρατίας ως ένα πρόσωπο το οποίο πρέπει να έχει ευρύτερη αποδοχή. Και θα σταματήσω εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Εγώ σας ευχαριστώ. Εύχομαι να έχουμε ένα ήσυχο καλοκαίρι. Και εγώ το εύχομαι.